Βλέπω βία αίμα, πόνο ψέμα, το σύμπαν έγινε είδηση θέμα αδικίας και κακίας, βιασμών, φόνων και τυραννίας. Τώρα ξέρω και με νοιάζει να σας πω ποιος το κατασκευάζει. Ο Εωσφόρος φρίκιζε δέμα, το υπερσύμπαν είναι του Χριστού. Στο διαδώσουμε τώρα παντού του Εωσφόρου σύμβολο σταυρός και ο Δίας των Ελλήνων εχθρός. Τις φυλακές μας στην ύλη ο Δίας τις φτιάχνει, κλέβει το πνεύμα, μα ο Χριστός στέλνει αλήθεια και ψάχνει Έλληνες ξένους, τους γιους που έχουν πνεύμα να σώσει. Τους θέλει ξανά το υπερσύμπαν φωτός να τους δώσει. Βλέπω βία αίμα, πόνο ψέμα, το σύμπαν έγινε είδησης θέμα αδικίας και κακίας, βιασμών, φόνων και τυραννίας. Τώρα ξέρω και με νοιάζει να σας πω ποιος το κατασκευάζει. Ο Εωσφόρος φρίκιζε δέμα, το υπερσύμπαν είναι του Χριστού. Ας το διαδώσουμε τώρα παντού Βλέπω βία αίμα, πόνο ψέμα, το σύμπαν έγινε είδησης θέμα αδικίας και κακίας, βιασμών, φόνων και τυραννίας. Τώρα ξέρω και με νοιάζει να σας πω ποιος το κατασκευάζει. Ο Εωσφόρος φρίκιζε δέμα, το υπερσύμπαν είναι του Χριστού. Ας το διαδώσουμε τώρα παντού του Εωσφόρου σύμβολο σταυρός και ο Δίας του Εωσφόρου ο γιος. Βλέπω βία αίμα, πόνο ψέμα, το σύμπαν έγινε είδησης θέμα